Καλησπέρα, γεια σας. Είναι 2:59, προλαμβάνω να παραγγείλω κάποια πραγματάκια. Απλά επειδή έχω ένα πάρτι στο σπίτι θα είναι ψιλομεγάλη η παραγγελία. Τέλεια. Θέλω 20 σοκολάτα μπισκότο γλυκές. 20 σοκολάτα μπισκότο. Θέλω άλλες 25 αλμυρές με κοτοπικιά τυφή. Άλλες 25 αλμυρές. Και έχω ακούσει ότι έχετε φοβερά milkshake. Λοιπόν, θέλω γύρω στα 30 ανάμεικτα milkshake. Μόνο 30! 100 πες του ρε! 100! 100! Καμιά μελέτα πες του θέλει! Μπέργκερ, τίποτα άλλο! Όχι, αυτά είναι, αυτά είναι. Τέλεια. Σε πώς? Σε μισή ώρα θα είχαν έτοιμο. Είστε πολύ. Τέλεια, όχι! 5 λεπτά! Με 5 λεπτά!